ήλιο. Ξεκινάει με εισπνοή. Ψηλώνει, σπρώχνει καλά με τις παλάμες προς τα πάνω, μακραίνει, κατεβαίνει πολύ ίσια, το πόδι πίσω, ψηλά το κεφάλι, πίσω και τα δυο πόδια, εκπνοή. Ακουμπάνε γόνατα, κατεβαίνει. Η εισπνοή σηκώνεται. Πατάει καλά μέσα το κεφάλι, εκπνοεί το πόδι μπροστά, ψηλά το κεφάλι και τα δυο, εισπνοεί ψηλά, μακραίνει και τελειώνει με εκπνοή. Και μετά θα κάνει την άλλη μεριά